Ρε βουρά κάποιος ομπρός σου ρε. Αφού είμαι άλλος παίχτης ρε. Είναι ο βασιλιάς ρε. Άλλος είναι πάνω του βασιλιά. He's on Ποιος είναι ο one shot. κεντρικός, ποιος είναι ρε. Έφυγε έναν. Εδέραν με τα παγιόπαιδα. Fight to earn redeployment. Fight started. No one left to fight here. Stand by for redeployment. We've got unfinished business. Squad mates start securing the Και ο άλλος. Όχι ρε, σκοτεινό το. Ασύχτη. Πήγαινε καλά. Όχι ρε χάμπι, το λαντάρισμα μας είναι τα σόι. redeploy. Αφού λαλείς μου πάει είναι από εκεί, ύστερα λαλείς μου ακολούθουν άλλο. Και είναι έτσι ρε μαλάκα. Ή να πέφτουμε να κάνουμε τα δικά μας σημεία στα αυτοκίνητά τους. Γεια σου Σοφιά μου. Το πρώτο είναι σημαία. Σοφ. Capture complete. Hell of a job. Ρε loadout το δικό μας πάνω του. Σάουι. Loading fresh Semtex incoming! Your squad mate won the fight. They're redeploying now. I've located valuable enemy intel on your train. I'm hit! Target down. Help your squad mate secure the intel. If you join them, you'll speed up capture. Μπάνκερ. Ποιος άνοιξε τον μπάνκερ ρε. Ο πράσινος. Τι διάβελος ο πράσινος. Δεν ξέρω, είχαν πει ιδιαίτερα μια ομάδα δάμε και πρέπει αυτό μπροστά από εκεί που είσαστε εσείς. Ξεκλήρισες Well done, πράγματα. soldier. Check your map for the next Yeah, gas spread yeah. location. Είναι πρώτο. Check your map. I've marked a point. Εν το skin του τέτοιον και μιλάτσι. Capture it for information on the next gas spread. Μα πολλά εκτός ρε, πού είναι πάνω τα κοπέκια ρε, πού είσαστε εσείς. Yes, πάτα. Να φέρω loadout, έλα φέρω loadout. Έλα φέρα loadout. Loadout drop. Να φέρω και εγώ δεύτερο. Όχι, όχι, να πέσει η ώρα του φέρε κάποιο επί να βαρκέψουν να δέρνουν κόσμο. Άρα τώρα πιάνω ghost πρώτο. Όχι ρε. Πιάνε. Ναι, πιάνω ghost. Και έχω 8 perks στα στο πλώμο τώρα. Απέζω άνεγγιαν με τούτο, δεν θα έχω SMG, αλλά... UAV available for tasking. Πάρε. Reloading! You're being Ah, tracked cara- by an enemy Ui. squad. Evade and survive. You've got a loadout drop inbound. Δεν το loadout, yes. Πάνε να πιάνε το άλλο το Squad πλοίο mates τώρα. reach the intel. Joining them will speed up the process. Βουρούν το δικό μας, ρε, μες στις έτους. Switching mags! Εντάξει. Eyes on enemy armor!
Loadout drops on the way. Intel point captured. Great work. You've earned a peek at the next gas spread. Έκανα μαλακία. Δεν μου είναι. Δεν μπορούμε ρε ο άνθρωπος. Να προχωρήσουμε. Ένα λεπτό ρε φίλε μου, ένα λεπτό. Τώρα έχουν ghost δύο. Cheese και lot. Όχι ρε, έχεις τέμπερ μάλακα, δεν ήταν ghost. Τώρα έπιαν ghost. Έως πάντα, τώρα μαλακιά με loadout. Να μισέτα. Headshot ρε. Προχωρήσαμε εμείς, είμαστε σε κύκλον και πάει για άλλο μια σήμερα ρε χάμπη. Δε πόσους κύκλους έχουμε. Ανοίξω χάρτη. Ου γαμώ. Και πάμε για άλλον κύκλο με τον παρέα. Αν τον πιάμε και τώρα να κλείσουμε το τελευταίο σέρκολ, αλλά... Πρέπει να ζήσουμε, είμαστε πολλά σπλιταρισμένοι. Ουρού. Έχω κόσμο ποδά ρε πέλε, θέλω λίγη βοήθεια. Έρχομαι να κλείσω πάνω σου. Αυτό UAV. Requesting recon flyover. Είδες το, μες στο σπίτι. Ναι. Έον τζάνε θωρώ το. Changing mags. Loadout drop. Και σ' άλλο να μες στο σπίτι πιο πάνω ρε χάμπη. UAV standing by. Είμαι πιο πίσω βουρώ. Thanks for the work. UAV overflight terminated. Solid work evading the enemy. You're clear. Δε πίσω από το σπίτι είναι ένας. Νομίζω έμπηγε μες στο σπίτι. Βάλα σου UAV. Capture and secure it to get ahead of the next gas spread. Πού έπιε ρε. New mag. Το Vox. Και πάει για σημαία, ναι. Αλλά πιάνε το αυτοκίνητο. Squad mate site securing the intel. Join them to increase Ποιος θα αυτοκίνητο ρε. capture. Γεια. Τι κάμεν τώρα, ξα. Έχει κόσμο, παίξε το. Information on the next gas spread. Ου Παναγία. Μάλακα έχουμε όλους τους κύκλους ρε πέλε. Τα ακόμα πάνε να πιάμε σημαία τώρα. Σε ποια σημαία που πάω. Gas is inbound. Έρχεται και ο άλλος πίσω μας με αυτοκίνητο. Τζάμι. Μα πού έγινε η σημαία ρε μάλακα. Μάλακα δε κάνει κι άλλες ο παρέας. Άιστον να εγκάμει γίνος, πάνε να βρουν. Πάνε να βρουν έναν παράτα, Έχει κόσμο. Τσιλάς τους εσύ μάλακα. Check your map. A marked a point containing enemy intel nearby. Τι σημαία και να μπρος. On the next gas spread.
squad mate has reached the intel. Joining them will speed up the process. Well done, soldier. Check your map for the next gas spread location. Ρε μαλάκα, δεν ξέρουμε που είναι ο τελευταίος κύκλος. Άρα στο άγω. Έβαλα, φιά. Θέλουμε να κάνει ο άλλος κομμάρα, μάλακα. Mark the point on your map containing enemy intel. Capture and secure it to get ahead of the next gas spread. Reinforcing armor. Ρε μα να πάμε κι άλλη σημεία ρε Ελένη. Δηλαδή και έτσι να έχουμε cover ρε φίλε στον τελευταίο κύκλο. Να ξέρουμε εντός να κινηθούμε όμως. Αφού έμπα στο στάδιο, Έχει κόσμο, έχει κόσμο. Enemy UAV is online. ο κόσμος είναι που πάνω. Help your squad mate secure the intel. Έλα κάνουμε τη σημαία και πάμε με zipline. Είμαι. Έτοιμο τώρα, ισώστε τη ρε μάλακα, μην την ανεδεχάμε. Intel Θέλω άλλος κύκλος. great work. Μάλακα δε. Peek at the next gas spread. Εχωρώ. Με πράσινο, με πράσινο. Σνάιπερ, σνάιπερ. Έφαγε σε airstrike πολύ, πρόσεχε. Ναι. Απλά έχει σνάιπερ που μακριά. Supply crates are restocked. Advise you to load. Γυρεύκουμε zipline να βγούμε πάνω, α. Εδώ ρε. Στα station. Θέλει station. West Point requesting UAV. Πια. Ο πλάνο πάνω. Ρε μάλακα, γιατί δεν έμεινες κοντά ματσιν την ώρα και αποφάσισες να... Πια τον, πια τον. Squad mate into the safe zone. Gas is moving. Τσούτε κόσμο ρε. Ακούω πολύ πιστολίδιο. Requesting recon overhead. UAV available for tasking. Γαμώ το ρε πέλε, ήρθα να ψω UAV και πέθα να πάω στον buy station. Γκόνι διώξα. Κανονικός, ναι, ήταν ματέμπερ. Αλλά έδερα του ήδη δυο άτομα που είναι ομάδα του. Τώρα φέρνει με ο παρέας. Your squad plays Εδώ ήρθα με αυτοκίνητο. ready to redeploy. Back for another round. You've got a loadout drop inbound.
άμα το. She's gulag. Έκαμε στην κονικά. Αφού τον κούλα και φάμε το στην αρχή που ήρθαμε εγώ στους Μαρτάκους. Φέρνω σε, φέρνω σε. Μπαμπίμ. Μπαμ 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 μπαμ. Thank you. Ember, με μοιάζεις τον Ghost. New safe zone located. Changing max. Fire Τι fan is κάνεις active. ρε αλήτη. Five station price. Δεν είμαι εγώ ρε. Γενικά με μπελί του όρου. Eyes on the gas. UAV standing by. Requesting recon. Κούνται ρε. UAV available for tasking. Αψάμε πολλά UAV, πάμε μαζί, μην σπάσεις που είναι ομάδα. Switching max. Μαλάκα. Έχει fire sale, πράξα αγοράσουν. Πάνε πια plates. Πάνε πια plates, 100 Βουρώ, βουρώ, βουρώ. Be advised, you still have squad mates outside the safe zone. Να προσέχεις. Έρχονται, πάμε στο station. Reloading. Μπράβο ρε μάγκες. Ήτσες. Fire sale's done. Prices are back to normal. Τι μου κάνουμε ρε. Δαμέ, να εσπέζουμε δαμέ, είναι οι τελευταίοι κύκλοι. Έχει πολλούς ρε. Πιου γάμισου. Πρέπει να κλείσω το αρκόντισο ρε μάνα και πάω σε. Ήρθε loadout, ρε, αν θέλεις τέμπερ, έλα. Capture and secure the intel point to No, discover the sir. next gas spread. Βάλουμε ρε. Contract failed. You lost the objective. Loading new mag. Κοντέψα στο station, ρε. Τώρα έχω πολύ κόσμο ρε. Γι' αυτό που σου λέω, μην είναι δαμέ και να έρχονται ούλοι και είναι ωραίος ο τόπος δαμέ. Έρχονται άλλοι. Switching max. Gas is inbound. Marking new safe zone. Gulag's closed until further notice. Κερνούμε ξανά UAV, ρε. Friendly loadout drops on the way. Μαλάκα. Δεν μπορεί να τρεξάνει μου τες σου. Συγκάψα. Προσέχεις ο όρφη μου. Τι μου κάνω ρε. Όχι. You're in the top 5. Bring home the win. Άτε, 10 πλάσματα έμεινε. Taking effective fire. Όπα, ήρθαν μας ρε ο μπρος μου.
Some of your squad is outside the safe zone. Hostile UAV in the area. Reinforcing armor. Κάμε τώρα ρε. Εδώ πάνω ρε μαλάκα. Πετούσιν και έρκονται. Μας. Marking hostile. Πίνκαρα θκιο. Το παιδιά έχω στήσει. Έχουμε cover, έλα ποδά, έλα ποδά, έλα πιο ποδά. Πιο καλό το position του τείχου που έχουμε. Enemy UAV overhead. Changing mags. Moving here. Gas is closing in. Relocating to safe. Όπα, Το παίζουν μας που παντού ρε. σάντουιτς που φάμε. Πρέπει να πάμε που τέγια δεξιά, που γίνους που εδέραμε, που γίνους που εδέρναμε δεξιά που πρέπει να πάμε ρε χάμπη. Hostile UAV in the area. Πω, αν έχουμε armor σε io. Τώρα βούρα και αμέσως άτσελ. Και πάμε που τέγια δεξιά του κύκλου ρε χάμπη, τέγια δεξιά. Με τον κύκλ. Ξέρω, έτσι κάνουμε. Έχει κόσμο, έχει κόσμο. Γάμα του, γάμα του. Μπράβο. Now. Κλείσε κύκλον τώρα, κλείσε κύκλο. You've got gas moving in. Πάμε τέγια να πάμε που κύκλον που πίσω τους μαλάκα. Τους που μας επέζα. Βούρα, βούρα, ναι, βούρη είναι πιο πότσι ρε. Βουρώ ρε αρφέ μου, βουρώ ρε αρφέ μου. Only two left. Μείναν κι ρε. Πάτε φιάμε, ένας έμεινε. Ένας έμεινε. Εδεράμε. GG. Βάρτε like, βάρτε subscribe αν σας άρεσε το βίντεο και θα τα πω στο επόμενο επεισόδιο καμιολίδες. Βασικά δεν έπρεπε να ξετοιμάσω τώρα στο τέλος. Βάλε του και τέτοιος. Γιατί είναι ρε. Τελειώσε. GG. Καπάω. Ναι ρε μαλακές. Ναι ρε μαλακές. Αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο, κόσμε. Έτσι, με τα μπούνια. Κολοπέδα, κολοτερορίτες. Η ομάδα. Αυτοί ήμασταν κύριοι. Ήταν καλά κοπέκι.